Επιθυσιάζει καθυστερών και αυτό παρέχουν από τους φίλους της Μόρφους. Επιθυσιάζει καθυστερών. Κάντε όλα τα φωνάζει, μη τυράτε τα παιδιά. Όσες φορές γιατί να λέει το σώμα. Κοιτάξτε το φωνάζει ο Μπράουν και ο Ζητά. Τι είναι ρε βλάκα. Τι είναι ρε βλάκα. Με τον Πεπιλίνο τον Στάνη που πήγε κομμάτι τον Μπράουν. Έχεις λιώσει ρε. Με το χτύπημα στο χωρί. Έχεις λιώσει. Μόνο με πάνω τον αλλάζει κάτι και. Καταλαβαίνει τίποτα. Είναι πολύ ωραία ιστορία θρίλερ στο τελικό που. Εδώ ότι έχει άλλη σχέση με τον Πρωτοτύπο με τελικά. Η κίνηση στο δικά του έρωτα και τα νέα εκεί. Μία από τις τελευταίες ευκαιρίες της Πόρτου.